Πού βρίσκονται τα σημάδια της ζωής των άσημων Εβραίων, των Ιωαννίνων? Ζούσαν πολλές οικογένειες, αλλά όλες Εβραίσεις. Ξύπνησα το πρωί και άκουσα δυνατές φωνές από τα άλλα σπίτια. Τα διπλανά. Είπα, κάποιος θα πέθανε. Και τι βλέπω, έναν χωροφύλακα να μου μιλάει. Σε 2 ώρες είσαστε στο Μαβίλ. Στην πόρτα του σπιτιού ποιος θα έρθει να χτυπήσει? Μια πόρτα ανοιχτή για να μπούμε, μια πόρτα κλειστή, ένα άντρο. Μας πιάσανε κατά τις 4 το πρωί και μας πήγανε σε ένα χωριό απέναντι από τα Γιάννενα, ονόματι Στρούνη, και εκεί θα μας εκτελούσαν. Από 40 άτομα από την οικογένειά της δεν έμεινε κανένας. Όλοι είχαν ξεκληριστεί. Έλντα Λεβί, Βικτόρια Ματαθία, Γιούλη Ματαθία.